11 Αυγούστου το 1965 ανέβηκα στο Εξπρές Θεσσαλονίκη Ντόρτμουντ. Το τρένο με κατέβασε στην πόλη των Ντίσσελντορφ και στη 17 γραμμή συγκεκριμένα. Εκεί κατέβαιναν όλοι οι μετανάστες και ο πρώτος μετανάστης, ο Ηλίας Παπαδημητρίου, κατέβηκε εκεί που γιορτάσαμε πρωτού το 3 χρόνια την επέτειο του αυτή. Βέβαια τα πράγματα δεν ήταν και τόσο εύκολα και εγώ βλέποντας ορισμένους συγχωριανούς μου να φορούν κάτι νάιλον που κάμισα, άλλοι να χτίζουν σινεμάδες, σπίτια, ήμουν και από αυτούς που επηρεάστηκα. Ήμουν 23 χρονών τότε και 50 μέρες παντρεμένος. Μόνο 50 μέρες. Έφτασα στο Ντίσσελντορφ. Βέβαια δεν ταυτοποιήθηκα στο Ντίσσελντορφ. Ταυτοποιήθηκα στο Βέρμεσκίρχεν. Έμεινα 10 μήνες, μετά 10 μήνες έφερα τη γυναίκα μου και μετά από 2 μήνες ήρθαμε στο Ράτικεν. Βέβαια σε ξεφολογούμε τώρα, αλλά πρέπει ορισμένα πράγματα να τα γνωρίζετε. Το 2002 ιδρύσαμε το Πολιτικό Σύλλογο Μετανάστη. Αυτός ο σύλλογος κράτησε περίπου 3 χρόνια. Στη συνέχεια δημιουργήθηκαν κάποια πράγματα τα οποία αναγκαστήκαμε να κάνουμε τον απόδημο. Βέβαια με την υποστήριξη όλων σας ο σύλλογος κρατιέται μέχρι σήμερα, αλλά σας το λέω ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες. Τα έξοδα του συλλόγου είναι 5.000, σας το λέω γενικά. Και αυτά που παίρνουμε από τα παιδιά μαζεύονται γύρω στα 1.500 ευρώ μόνο. Τα 3.500 πρέπει να τα βρούμε από τις γιορτές. Ο σύλλογος μας πήγε καλά. Αφήνω ένα σύλλογο, βέβαια έχει οικονομικά προβλήματα, αλλά με 80 παιδιά. Ελπίζω οι προκάτοχοί μου και ό,τι μπορώ εγώ από την Ελλάδα θα το κάνω. Εγώ δουλεύω 40 χρόνια στο εθελοντισμό. Ο πατέρας μου από 20 χρονών μέχρι 37 πήγε 7 φορές φαντάρος. Και τελευταία είναι από τους αγνοούμενους. Εμείς γιατί να μην προσφέρουμε εθελοντισμό? Γιατί πολλοί ακούνε εθελοντισμό και όταν δουλεύεις εθελοντικά λέει πας να κλέψεις. Δεν κλέβει κανείς. Εάν δεν δουλεύαμε όλοι θα γινόταν αυτό το έργο εδώ που είναι. Αυτά θέλω να σας πω μόνο. Σας χαιρετώ με όλη την καρδιά μου. Και εκεί που θα πάω θα σας σκέφτομαι. Θα είμαι μαζί στο σύλλογο. Γιατί αυτό το σύλλογο το πονέσαμε όλοι. Άφησα 2 παιδιά πίσω μου. Ένας είναι ο Τριαντάφυλλος και ένας είναι ο Νάκης ο Τόσος. Από την αρχή. Τα παιδιά τους κοιμάνε πάνω στις καρέκλες. Από μικρά. Φεύγετε όλοι. Βέβαια, είπαμε εθελοντισμό προσφέρουμε. Αλλά τα παιδιά τους απάνω στο τραπέζι κοιμούνται. Πολλές φορές είπα να τα παρατήσουν. Του λέω εσείς θα τα παρατήσετε. Τα παιδιά σας κοιμώνται να πάνω στις καρέκλες. Συνεχίστε. Και εγώ μαζί μας. Δώστε τη βοήθεια σας και εσύ. Και εσείς. Ευχαριστώ. Δεν θέλω να σας κάνω το περισσότερο. Καλή διασκέδαση και πάντα θα είμαι μαζί σας. Να είσαι μακριά. Τουλάχιστον τώρα που θα είσαι μακριά, σε κάναμε σαν σύλλογο, σαν χωριστικό, ένα μικρό δωράκι να μας έχεις πάντα κοντά σου. Όποτε να είσαι πάντα καλά. 100 χρονών να γίνεις, κάθε καλοκαίρι που δεν είσαι στην Ελλάδα να ερχόμαστε να συλλέγουμε ένα μικρό δωράκι για την Μαρία. Να μας θυμάσαι πάντα. Μια φωτογραφία, αλλά είναι κάτι. Βλέποντας αυτή τη φωτογραφία με την κυρία Βαγγελιό που τόσο καιρό την είχαμε από πίσω, έλα σε φωτό, έλα τώρα. Δεν περάσει. Παναγιώτη, ένα δεύτερο δωράκι είναι η κυρία Βαγγελιό. Όποτε να είστε, καλά να είστε.
ένα μεγάλο ευχαριστώ για την γυναίκα μου που ανέχτηκε τόσο καιρό. Γιατί να είσαι πρόεδρος, άμα δεν πάλι προεδρία της Κούπα, πρόεδρος δεν γίνεσαι και δεν μένεις. Πρέπει και εγώ να προσθέσω την αγάπη και την ευχή, αν και εδώ η ώρα είναι για χορό βέβαια και για διασκέδαση και όχι για κλάματα τώρα και αποχαιρετισμούς. Αλλά αφού ο Παναγιώτης φεύγει, το αντίο είναι καλό να του το πούμε και δημόσια εδώ. Το ότι είναι από τους παλιότερους, το είπε και μόνος του, το ξέρουμε όλοι μας. Το ότι είναι από τους πιο δραστήριους της παροικίας μας, το ξέρουμε επίσης. Και μάλιστα, και αυτό έλεγα προηγουμένως στο νεαρό μας πολιτικό εδώ πέρα, τον κύριο Γιουψίδη, ότι είναι ωραίο να μην είναι κανείς στο μονόδρομο. Ο Παναγιώτης λοιπόν στην εκκλησία, ο παπάς μπορούσε να λείπει, ο Παναγιώτης δεν έχει. Και η Ευαγγελιό το ίδιο βεβαίως. Στα πολιτιστικά είδατε ότι από την αρχή δημιούργησε το σύλλογο, παλεύει κτλ. Ήταν στην Ένωση Μακεδόνων επίσης πάντοτε. Στα πολιτιστικά λοιπόν παρόν. Στα εκκλησιαστικά παρόν. Στα πολιτικά δρόμενα επίσης παρόν. Ό,τι αφορά παιδιά, δυσκολίες, προβλήματα της παροικίας κτλ. Παρόν. Κατά τούτο τον επενούμε, τον τιμούμε, τον ευχαριστούμε για τη διαγωνία του μαζί με την οικογένειά του. Και προτρέπουμε και παρακαλούμε όλους να μην μπαίνουμε σε ένα λούκι μόνο και μετά αυτός είναι ο κόσμος. Όχι. Αλλά να είμαστε Έλληνες ανοιχτοί προς όλους και προς όλα, κρατώντας όμως αυτά που όντως πρέπει να κρατήσουμε. Και ξέρετε ότι ο Παναγιώτης αγωνίστηκε πάρα πολύ για να κρατηθεί και η θρησκεία μας εδώ στην περιοχή μας, αλλά και η ιδιαίτερη πολιτιστική ταυτότητα του τόπου, όχι μόνο της κίνησης, γενικότερα των στερών και της Μακεδονίας. Τον ευχαριστώ λοιπόν και εγώ από τη θέση του ιερέα της Ερωρίας εδώ πέρα, αλλά υποθέτω και εκ μέρους όλων σας, μαζί με την οικογένειά του, και αφού θέλησε να φύγει, στο καλό να πάει. Ο κόσμος άλλωστε μικρός είναι, έτσι δεν θα χαθούμε, υποθέτω. Στην Εκκλησία λέμε ότι ο κόσμος είναι ο Θεός ο ίδιος. Όπου κι αν είμαστε επομένως, είμαστε μαζί, είμαστε μια ελληνική οικογένεια, μια εκκλησιαστική ορθόδοξη οικογένεια. Οπότε σε αυτό το κλίμα κρατούμε τις ζωντανές αναμνήσεις μας και τον ξεπροβοδίζουμε με τις καλύτερες ευχές και με όλη την αγάπη και τη δύναμη της καρδιάς μας. Θερμές ευχαριστίες, καλή επιτυχία στην υπόλοιπη ζωή. Και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον πατέρα Ιωάννη για τα καλά του λόγια. Βέβαια, είπαμε ότι το σώμα μας είναι εδώ, η καρδιά είναι στην Ελλάδα. Τώρα ίσως γίνει το αντίθετο όταν θα κατέβουμε κάτω. Διότι όλοι ή το θέλουμε δεν το θέλουμε, αφήσαμε από μια ρίζα. Μια κόρη στην Ελλάδα, μια κόρη στο Μόναχο. Πιστεύω να σας επισκέπτομαι συχνά. Ευχαριστώ και πάλι.